Κύριε Τάσο, βλέπετε εξελίξεις, δηλαδή πρέπει η κυβέρνηση να προκηρύξει εκλογές ανεξάρτητα με το πώς θα διαμορφωθεί η κατάσταση και η εικόνα για την συμφωνία τη συγκεκριμένη. Το τι θα κάνει η κυβέρνηση είναι δικός της λογαριασμός. Εμείς λέμε τι θα κάνουμε εμείς. Και εμείς λέμε ποιο είναι το έπαθλο της συμφωνίας των Πρεσπών, η είσοδος της Πουγουδουμού στο ΝΑΤΟ σε πρώτη φάση και στην Ευρωπαϊκή Ένωση σε δεύτερη φάση. Σε αυτό το στόχο, σε αυτό το έπαθλο, συμφωνούν όλα τα κόμματα πλην ΚΚΕ. Και αυτοί που συμφωνούν με τη Συμφωνία των Πρεσπών και αυτοί που έχουν αντιρρήσεις με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Για μας λοιπόν αυτό είναι το κυρίαρχο. Και πιστεύουμε ότι αυτό όχι μόνο δεν είναι έπαθλο για το λαό των Σκοπίων, αλλά και για τους άλλους λαούς, αλλά είναι κατάρα. Γιατί η ενίσχυση ενός επιθετικού ιμπεριαλιστικού οργανισμού με ένα ακόμα μέλος, και ο στόχος βέβαια αυτή στην προκειμένη περίπτωση είναι η περικύκλωση της Ρωσίας, δεν είναι προς όφελος ούτε του λαού των Σκοπίων, αλλά ούτε και των γειτονικών λαών, γιατί όπως είπαμε δεν είναι ένας παράγοντας το ΝΑΤΟ ασφάλειας και ειρήνης, αλλά είναι ένας παράγοντας ανασφάλειας και πολέμου. Εμείς λοιπόν είμαστε ξεκάθαροι ότι δεν πρόκειται να ψηφίσουμε μια τέτοια συμφωνία. Κύριε Τοσουνίδη, θα μείνετε μέσα στη Βουλή ή θα φύγετε όπως την προηγούμενη φορά στην πρόταση μορφής της Νέας Δημοκρατίας? Θα καταψηφίσετε ή θα αποχωρήσετε? Εμείς θα καταψηφίσουμε τη συμφωνία. Εντός του Κοινοβουλίου. Προφανώς. Είπα και πριν, γιατί έχει πιάσει η πρεμούρα τις Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την κυβέρνηση να βάλουν τα Σκόπια στο, να λύσουν το θέμα, για να μπουν, για να μπουν στο ΝΑΤΟ. Αυτό είναι. Στο πλαίσιο του κοσμοπολιτισμού. Τι λέει ο κοσμοπολιτισμός? Ότι όταν μια χώρα συμμετέχει σε μια ευρύτερη συμμαχία, προστατεύεται. Και εμείς λέμε ότι συμμετοχή στο ΝΑΤΟ ούτε προστασία, ούτε ασφάλεια, ούτε ειρήνη προσφέρει. Και αυτό είναι το κυρίαρχο για μας. Και δεν θα συζητήσουμε για θέματα τα οποία εμείς τα έχουμε επισημάνει από το 1992. Έτσι. Από το 1992 τα έχουμε επισημάνει. Και βέβαια η συμφωνία αυτή που έγινε διατηρεί τους αλυτρωτισμούς, οι οποίοι θα χρησιμοποιηθούν αργότερα, όπως στην περίπτωση του Κόσοβου κτλ., από τους συμμάχους, μέσα εισαγωγικά, στη λογική του Διέρη και Βασίλευε. Μάλιστα. Γι' αυτό λοιπόν είμαστε αντίθετοι, και όσον αφορά το άλλο σκέλος του εθνικισμού, εμείς δεν θα μπούμε στη λογική «η Μακεδονία είναι μία και είναι ελληνική» ή «η Μακεδονία είναι μία και είναι μακεδονική». Μάλιστα. Κύριε Τοσουνίδη, τώρα υπάρχει και ένα θέμα σε σχέση με αυτόν τον αριθμό 151. Δεν το κατάλαβα αυτό το μίξερ, γιατί το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας έχει μια συγκεκριμένη ιστορική πορεία και επί του συγκεκριμένου δεν θέλω να το ανοίξω. Αλλά το να φτάνουμε τώρα να μιλάμε για αλυτρωτισμούς, αλλά από την άλλη να θέλετε να πολυδιαμελήσετε τη Μακεδονία. Θα σας απαντήσω. Είναι κάτι άλλο. Θα μου δώσετε. Πολύ σύντομα. Το ερώτημα σας πρέπει να το απαντήσετε. Θα μου δώσετε. Ναι, ναι, ναι. 10 δευτερόλεπτα, κύριε Τάσο. Γιατί δεν έχουμε χρόνο. Εμείς λέμε, η προσέγγιση μας είναι πάντα σε επιστημονικά δεδομένα. Και λέμε ότι η ύπαρξη μακεδονικού έθνους και μακεδονικής γλώσσας είναι ανιστόρητη. Δεν μπορεί να στηριχθεί. Χαίρομαι που το ακούω ιδιαίτερα. Και δεν είναι καινούργιο. Και δεν είναι καινούργια αυτή η θέση. Κύριε Τάσο, σας ευχαριστώ. Μην το συνεχίσουμε.